Σας καλωσορίζουμε στις συχνότητες του Έλευσης TV σήμερα σε μια συνέντευξη εφόλης της ύλης με τον πρόεδρο του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, κύριο Αρτέμι Σόρα. Κύριε Σόρα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα και σας. Περίοδος ευρωεκλογών, σημαντικά θέματα τρέχουν σε ευρωπαϊκό αλλά και εθνικό επίπεδο. Αλήθεια. Και θέλω να ξεκινήσουμε με την πρώτη ερώτηση. Εδώ να σταματήσουμε και να δούμε τελικά υπάρχει προεκλογικό κλίμα. Γιατί καμία δράση δεν γίνεται από κομματικούς μηχανισμούς αλλά και από κυβερνητικούς, σαν οι ευρωεκλογές να είναι μια γιορτή, ένα πανηγύρι. Ενώ είναι πολύ σοβαρές, πολύ σημαντικές και θα έπρεπε αυτή τη στιγμή να συζητούνται πολλά θέματα επί της Ευρώπης, επί της Ελλάδος για τις ευρωεκλογές. Δηλαδή, μιλάμε για ένα Ευρωκοινοβούλιο που αυτό, αν το θέλετε, βγάζει νόμους και υπακούν όλες οι χώρες βάσει καταστατικού χάρτη που έχει δημιουργηθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια για την Ενωμένη Ευρώπη. Ανταυτού δεν υπάρχει καμία συζήτηση. Όμως, ναι, μπαίνουμε σε ένα προεκλογικό κλίμα που πρέπει όλοι να ενδώσουμε και να καταλάβει ο πολίτης αυτή τη φορά τι σημαίνει ευρωεκλογές. Πες το. Ωραία. Γνωρίζουμε ότι είμαστε πολλά χρόνια στην Ευρώπη ως εταίροι. Είμαστε πολλά χρόνια στην Ευρώπη. Έχουμε ακούσει πολλές φορές πως η Ελλάδα θα φύγει από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι ένα μεγάλο πλήγμα, αν το θέλετε, και ένα μεγάλο ψεύδος. Μα είναι δυνατόν να φύγει η Ελλάδα από την Ευρώπη? Αν το θέλετε, μας έσυραν στην Ευρώπη, μας έβαλαν στην Ευρώπη, χωρίς να υπάρχει κανένα δημοψήφισμα. Μας έβαλε, αν θυμάστε, ο Καραμανλής στην Ευρώπη, πρώτα υπόγραψε στην Ευρώπη και μετά ήρθε εδώ να πάρει ψήφο καταλληλότητας, ακόμα και εμπιστοσύνη, άμα το θέλετε, που δεν υπάρχει εμπιστοσύνη, για να κλειδώσει ότι είμαστε στην Ευρώπη. Δεν μας ρώτησε κανένας, η Ευρώπη μας ήθελε. Και μάλιστα πληρώσαμε όλο τον πλούτο μας στην τότε, βάλαμε όλο μας τον πλούτο της χώρας μας για να εκδοθεί και το ευρώ. Ναι. Δηλαδή, ουσιαστικά, αν θέλει κάποιος να μας διώξει, που δεν μπορεί, γιατί αμέσως αν φύγει η Ελλάδα δεν υπάρχει Ευρώπη, θα πρέπει να μας δώσει πίσω μας όλο τον πλούτο που βάλαμε, όλο το ΦΠΑ που έχουμε δώσει τόσα χρόνια, που κάθε 4 χρόνια πληρώνουμε έναν εθνικό ΑΕΠ στην Ευρώπη και δεν έχουμε δει κατά κόσμο χαΐρι που λένε και στην λαϊκή, δεν έχουμε δει τίποτα από την Ευρώπη. Παρακάναμε συνέτερους, άνθρωποι που δεν έχουν καμία σχέση ούτε με τον πλούτο μας, αλλά ούτε με τις διαδικασίες που έπρεπε να γίνουν. Άρα, ποιος θα σε διώξει από την Ευρώπη? Κανένας δεν μπορεί να σε διώξει από την Ευρώπη. Είναι μόνο σενάρια φοβίας, που συνεχώς ο πολίτης πρέπει να είναι μέσα σε ένα φόβο, να μην λειτουργεί, απλά μόνο να υπακούει. Συνεχίστε. Ποια είναι η θέση της Ελλήνων Συνέλευσης σε αυτό? Είναι ξεκάθαρη. Θα ελεγχτούν όλες οι συμφωνίες, εάν και εφόσον έχουν γίνει. Αν έχουν τηρηθεί οι συμφωνίες αυτές στην ολότητά τους, γιατί βλέπουμε ότι είμαστε μια Ευρώπη με πολλά κράτη τώρα πια, με πολλές χώρες, να δούμε τελικά υπάρχει η Ευρώπη έτσι όπως ο καταστατικός χάρτης τέθηκε. Και προσέχτε, ξεκίνησε η Ευρώπη ως κώδικας εμπορικός για να ενώσει μια εμπορική κοινή συμφωνία για να έχουμε πιο πολλά προϊόντα σε καλύτερες τιμές και να βγει μια χρηματιστηριακή ανάπτυξη. Τελικά δεν μια Ευρώπη να μπαίνει σε κοινωνικές θέσεις κοινωνικών συνόλων, διαφορετικών εθνικοτήτων αλλά και κοινωνιών, να τους επιβάλλει νόμους πέραν της φυσιολογίας ή κατά το δοκούν, λειτουργώντας με σέχτες και φυσικά είδαμε ότι δεν είναι και κανείς εκλεγμένος. Βλέπουμε ότι τα στελέχη της Ενωμένης Ευρώπης δεν είναι εκλεγμένα. Είναι θέσεις που έχουν επιλέξει μαριονέτες, μικρόψυχες, να ελέγχουν μια τόσο τεράστια γυραιά Ευρώπη. Πραγματικά με ξεπερνάει. Η Ελλήνων Συνέλευση θα βάλει μια σοβαρή ευθυγράμμιση και στις συμφωνίες, αλλά και σε μια νέα εποχή μιας πραγματικής Ευρώπης που πραγματικά ανήκει στην Ελλάδα, σε όλη μας τη διαδικασία στην Ευρώπη, διότι σε όλα τα ευρωπαϊκά μέρη υπάρχουν χτερίσματα ελληνικά, αρχαίοι πολιτισμοί δικοί μου, ίχνη ελάνιας πολιτισμικότητας και θα πρέπει αυτό να μπει σε μια βάση δεδομένων για να αρχίσουμε να βλέπουμε την Ευρώπη ως Ευρώπη. Σαφώς να τηρηθούν οι όροι της συμφωνίας που δεν έχουν τηρηθεί μέχρι τώρα, δηλαδή είμαστε τόσα χρόνια στο ευρώ, είμαστε τόσα χρόνια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, πληρώνουμε τόσο μεγάλο πλούτο δικό μας αλλά και το μετοχικό κεφάλαιο που βάλαμε στην αρχική συμφωνία και φυσικά η Ελλάδα μου δεν έχει τίποτα. Παρά ανταυτού, βλέπουμε να λένε ότι η πολιτισμένη Γερμανία, η πολιτισμένη Ιταλία, η πολιτισμένη Αγγλία, η πολιτισμένη Γαλλία. Τι πολιτισμό έχει? Επειδή έχει τρένα, επειδή έχει τρόλι, ενδεχομένως να έχει και οδικούς άξονες καλύτερους από μένα. Φυσικά,
όταν μια χώρα την έχει παραμελήσει και την πατάς. Και φυσικά εκτελούνται διαταγές, άμα το θέλετε, έτσι, γιατί όλοι γνωρίζουμε ότι οι κυβερνήσεις μέχρι τώρα οι δικές μας είναι μόνο με διαταγές Ευρωπαϊκής Ένωσης και η Ευρωπαϊκή Ένωση διοικείται με σέχτες και μάλιστα σκοτεινές. Αυτό θα πρέπει να σταματήσει. Θα πρέπει να δείξουμε τη δύναμη και τη δυναμική των κρατών χωρών και δι' μιας πραγματικής δημοκρατίας που όλοι για αυτή μιλάνε, αλλά τελικά δεν εκτελείται πουθενά. Ας αρχίσει η Ελλάδα να βλέπει, εμείς που όχι εφήβραμε, αλλά είμαστε πραγματική ολότητα στη δημοκρατία ως δημιουργήματα της ίδιας της δημοκρατίας μας. Με κρίση και αρχή ως πολίτες. Η Ελλήνωση Συνέλευση θα αλλάξει όλο αυτό το χάρτη, θα κόψει κάθε ψεύδος, κάθε γελιότητα, αλλά και κάθε παραπλάνηση, παράφραση που μέχρι τώρα έχει υποθεί για τον Έλληνα πολίτη και δι' για την Ελλάδα. Μόνο προσβολές ακούσαμε από την Ευρώπη. Μόνο προσβολές. Πεινασμένοι, τεμπέληδες, τι ακούσαμε? Ακούσαμε να μας δίνουν λεφτά εμάς οι Ευρωπαίοι. Εμείς που όλη η Ευρώπη στηρίχθηκε με τον πλούτο το δικό μας από πάρα πολλούς χρόνους, το οποίο θα το βρούμε σε άλλη εκπομπή και όχι σε αυτή τη συνέντευξη. Όπως προαναφέρατε, παρατηρούμε διαφορετικές οικονομίες ανάμεσα σε χώρες, με την Ελλάδα να βρίσκεται σε πολύ χαμηλό επίπεδο. Εδώ θέλω να σας θέσω το εξής ερώτημα. Υπάρχει ισότητα στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Και βέβαια όχι, δεν υπάρχει. Σήμερα η Ευρώπη θυμίζει ένα τηλεπαιχνίδι, η οποία με τρελή ανομαλία. Μα είναι δυνατόν να είμαστε σε μια Ευρώπη? Φυσικά, αν δείτε και την ακρίβεια ίδιων προϊόντων σε όλη την Ευρώπη, η Ελλάδα κατέχει την πιο μεγάλη θέση σε μια τεράστια άλογη ακρίβεια, η οποία δεν υπάρχει λόγος να υπάρχει. Αυτό είναι ένα τηλεπαιχνίδι που εκτελείται μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με θύμα τον Έλληνα πολίτη και την Ελλάδα. Αυτό γιατί να επιτραπεί μέσα από το χάρτη, ακόμα και τον εμπορικό της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Δεν φτιάξαμε μια Ευρώπη. Άλλωστε, μιλάμε τώρα για ισότητα. Βεβαίως δεν υπάρχει και θα πρέπει να υπάρξει αυτή η ισότητα και στις κατασκευές, αλλά και στα έργα που πρέπει να γίνονται σε κάθε χώρα. Μιλάμε για μια τεράστια. Η Ελλάδα μας έχει μια τεράστια ακτογραμμή που δεν έχει ούτε μαρίνες, δεν έχει τίποτα. Μιλάμε για το 2024. Μιλάμε για αεροδρόμια. Ό,τι αεροδρόμια δεν είναι ελληνικά. Και πώς να επιτραπεί αυτό? Δεν είναι κανένα ελληνικό. Είναι δίθεν και τα χαμηλές και η Ελλάδα δεν έχει χρήματα να φτιάξει αεροδρόμια. Μιλάμε για πώληση νερού. Αν να πωλήσουμε το νερό. Μιλάμε για Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα και να σου πουλάνε το νερό και να έρχεται η Γερμανία με παράγοντα της Ευρώπης να αγοράσουν τους δήμους σου. Μα πώς να αγοράσεις το δήμο? Υπάρχουν πάρα πολλά άσχημα πράγματα που συμβαίνουν στην Ελλάδα, ενδεχομένως και έχουν γίνει και σε άλλες χώρες της Ευρώπης, αλλά ιδιαίτερα στην Ελλάδα πρωτοστατεί η διαπλοκή, τα τεράστια τα σκάνδαλα. Βεβαίως δεν υπάρχει καμία ισότητα πουθενά. Σαφώς η δικαιοσύνη φέρνει μια μεγάλη ευθύνη, άμα το θέλετε, όλο το τμήμα της δικαιοσύνης, αλλά και πώς να μην φέρνει όταν η δικαιοσύνη διοικείται από μια κυβέρνηση η οποία πραγματικά δεν θυμίζει και δεν έχει κανένα ελληνικό στοιχείο, δεν ενδιαφέρεται καθόλου για τον Έλληνα πολίτη, αλλά και για καμία ελληνικότητα, άμα το θέλετε. Βεβαίως έχουμε δει χώρες λοιπόν να υπάρχει μια ανισότητα μέσα στην Ευρώπη. Και με ποια διαδικασία η Ευρώπη ξεκίνησε με 12 χώρες και τώρα βλέπουμε στην Ευρώπη να υπάρχουν πολύ περισσότερες από τις 12. Ποια είναι τα κριτήρια που μπαίνει μια χώρα? Ποια είναι τα κριτήρια της Ευρώπης? Πώς ψηφίζονται και πώς θα έχει ευρωβουλευτεί αυτή η χώρα? Έχουμε δει τεράστιες ανισότητες λοιπόν στην Ευρώπη. Αυτές θα πρέπει να σταματήσουν, να εκτελεστεί ο καταστατικός χάρτης που ξεκίνησε από την αρχή. Δεν γίνεται εμείς να θάβουμε τα προϊόντα μας, να με υποχρεώνει μια Ευρώπη να θάβω τα προϊόντα μου, τα λεμόνια μου, τα πορτοκάλια μου, τα μήλα, τα χλάδια, αλλά τελικά να εισάγουμε σαν Ελλάδα από την Αργεντινή, από τη Χιλή, από την Τουρκία που δεν είναι Ενωμένη Ευρώπη και άλλες χώρες που δεν είναι Ενωμένη Ευρώπη, αλλά τελικά δεν ξέρω ποιος δίνει το δικαίωμα να παίζουν και αθλήματα αλλά και καλλιτεχνικό στοιχείο να τρέχει μέσα στην Ευρώπη χωρίς να είναι Ευρώπη. Όπως και στη Eurovision. Ως καλλιτεχνικό ευρωπαϊκό θεσμό βλέπουμε να συμμετέχουν και χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εξηγήστε μας πώς γίνεται αυτό. Άρα, ποια διοίκηση της Ευρώπης είναι αυτή που επιτρέπει να διαγωνίζονται χώρες πέραν της Ευρώπης? Αυτό πάω να σας πω, ότι είναι ένα σολολό. Ό,τι θέλει ο καθένας και δεν μιλάει κανένας. Άρα λοιπόν δεν γίνεται να έχουμε Eurovision και να έχουμε διαγωνισμό να έρχεται το Αζερμπαϊτζάν, η Γεωργία. Όχι ότι οι άνθρωποι δεν πρέπει να διαγωνιστούν. Δεν λέω κάτι τέτοιο. Λέω ότι υπάρχει ένας διαγωνισμός Eurovision, άρα θα πρέπει να βγάλει η Eurovision το δικό της, η Αμερική το δικό της, η Νότια Αμερική το δικό της, η Ασία, άμα το θέλετε, και όλες μαζί να πάμε σε ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα, όπως πάει και στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, υπάρχει παγκόσμιο πρωτάθλημα ποδοσφαίρου, αλλά η κάθε χώρα τρέχει στο παγκόσμιο.
Η Αμερική με τους δικούς της παίχτες, η Νότιος Αμερική, η Ευρώπη, έτσι δεν είναι? Άρα δεν γίνεται λοιπόν τώρα να μιλάμε για Eurovision και χώρες πέραν της Ευρώπης. Αυτό είναι, άμα το θέλετε, ότι η Ευρώπη δεν έχει καμία σοβαρότητα. Δεν ξέρει τι κάνει, που πάει, τι θέλει. Και δεν έχει να κάνει με ένα συμβούλιο ευρωπαϊκό, να συνδεθούν οι μέτοχοι και οι άνθρωποι να συμφωνήσουν και να συμβάλλουν σε έναν ευρωπαϊκό στόχο και σκοπό. Πού πάει η Ευρώπη? Είχαμε πραγματικά μια ανισότητα τόσο στο οικονομικό κομμάτι, αλλά ακόμα και στη διαδικασία όπως είχαμε. Βλέπουμε τους διαγωνισμούς της Ευρώπης, οι οποίοι πραγματικά είναι άνισοι. Και δεν μπορεί αυτό να συμβαίνει. Που σημαίνει ότι θα πρέπει να έχουμε μια πολύ πιο σοβαρή θέση στην Ευρώπη. Αλλά ποια Ευρώπη? Εμείς είμαστε η Ευρώπη. Εμείς θα πρέπει να οργανώσουμε την Ευρώπη, να τη θεσπίσουμε, να τη θωρακίσουμε, να μην συμβαίνουν όλα αυτά. Και αυτό θα συμβεί με πραγματικούς βουλευτές ψηφισμένους από τον ίδιο τον λαό, από τον ίδιο τον πολίτη. Για θέματα που μπορούν να τρέξουν τη διαδικασία. Για άτομα τα οποία δεν χρωστάνε πουθενά, δεν είναι απλές μαριονέτες, ξέρουν που πάνε, ξέρουν τι θέλουν, ξέρουν τι λένε. Όπως εμείς στην Ελλήνωση Συνέλευση. Ωραία. Κύριε Σόρα, τώρα θέλω να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα, στην υγεία. Είναι προφανές, το ζούμε και το ζήσαμε στην περίοδο της πανδημίας, έντονα να υπάρχει μια ευρωπαϊκή πολιτική με αναφορές νόμων υποχρεωτικότητας και να επικαλούμαστε συνέχεια τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων. Ακούσαμε όμως βουλευτές, ευρωβουλευτές να αντιδρούν σε κοινές αποφάσεις της Ευρώπης. Θα το δούμε πρώτα αυτό. Εδώ είναι ένα μεγάλο κομμάτι, το οποίο τρέξαμε σε μια πανδημία ο πλανήτης, υπάκουσε η Ευρώπη και κατ' επέκταση όλες τις χώρες και βεβαίως η Ελλάδα, μέσα από μια παγκόσμια ατζέντα. Άρα μιλάμε για μια παγκόσμια πανδημία, που δεν είμαι ειδικός να κρίνω αν είναι αληθινή ή όχι. Σαφώς υπάρχει ο ιός, πάρα πολύ ισχυρός. Εδώ είναι ένα κομμάτι το οποίο μιλάμε για έναν προκατασκευασμένο ιό, για να σκοτώσει ανθρώπους, να δολοφονήσει ανθρώπους και δεν είναι, αν το θέλετε, παραμύθι το ότι στον πλανήτη σέχτες και οργανωμένες ομάδες σκοτεινών ανθρώπων προσπαθούν να μειώσουν τον πληθυσμό και το έχουμε δει επί χρόνια. Μιλάμε για την υγεία. Θα σας πω τούτο. Όλα τα παιδιά εμβολιάζονται από την ώρα που θα γεννηθούν. Αυτό που θα πω είναι ότι κληρονομικότητα είναι υγεία. Η δημιουργία δεν έχει καμία τέλεια. Έχει μια κληρονομικότητα υγεία για να ζει συνέχεια. Η ασθένεια είναι μια αποστατική θέση που συνεχώς στο περιβάλλον μας συμβαίνει επειδή εμείς οι ίδιοι το επιτρέπουμε. Και την υπηρετούν αυτή την αποστασία χιλιάδες άνθρωποι που δουλεύουν μέσα σε αυτό το μηχανισμό της αποστασίας που κατά κόσμο εσείς το λέτε σύστημα. Δεν είναι σύστημα. Εμείς είμαστε το σύστημα. Άρα λοιπόν ένα καθεστώς επιβάλλεται αυτή τη στιγμή με πολλές παράπλευρες ασθένειες, πολυεπίπεδες, που δεν θα τελειώσει ποτέ. Και η δικιά τους δικαιολογία είναι ότι αυτό πρέπει να γίνει. Αν είναι δυνατόν να καταλάβει κάποιος ή να πιστέψει, άμα το θέλετε, γιατί δεν γνωρίζει, ότι η δημιουργία έχει στείλει έναν άνθρωπο εδώ στην εσάρκωσή του, κάτι που λίγοι το καταλαβαίνουν πώς ακριβώς συμβαίνει, και όχι επί της ουσίας και όχι επί της λεπτομέρειας, κάθεται η ιατρική, και να τον στείλει και θα πρέπει. Ο δημιουργός είναι ηλίθιος, είναι σε ηλίθιο δηλαδή ο δημιουργός, με αποτέλεσμα θα πρέπει ένας γιατρός, ο οποίος εκτελεί ένα πρωτόκολλο, το οποίο έχει βγει από κάποιες σέχτες, ότι αυτό πρέπει να γίνει και θα πρέπει να εμβολιαστεί το παιδί με 10-15 εμβόλια. Είναι γύρω στα 32 τα εμβόλια μέχρι τα 12 χρόνια που κάνει ένα παιδί, αν είναι δυνατόν, για ασθένειες που δεν είναι καν του ανθρώπου. Και να τον εμβολιάσουμε από πριν, που θα πάθει αυτές τις ασθένειες επειδή τον εμβολιάσαμε. Είναι αδιανόητο για τα ελληνικά δεδομένα, τουλάχιστον για το μυαλό του δικό μου, για το νου του δικό μου, να σκεφτώ ότι υπάρχει μια ατέλεια στη δημιουργία και έρχονται λοιπόν θνητοί άνθρωποι με πάθη, με αδυναμίες, γελιότητες, που θα τολμήσω να πω ότι πολλοί από αυτούς είναι μη άνθρωποι, να σου δώσουν λύση αυτό που δεν μπορεί να κάνει ο δημιουργός, αν είναι δυνατόν. Ζήσαμε μια πανδημία, ζήσαμε λοιπόν, αν το θέλετε, μια νομοθετική ρύθμιση, η οποία σκότωνε τον πολίτη, τη δουλειά του, την οικονομία του, αλλά σκότωνε και τον ίδιο τον πολίτη, την ίδια την υγεία. Οι ειδικοί βγήκαν στον πλανήτη λοιπόν και κατήγγειλαν αυτά τα εμβόλια ότι δολοφονούν κόσμο, είδαμε να πέφτουν σε δημόσια θέα, σε τηλεοπτικές κάμερες, σε γήπεδα, αθλητές, άμα το θέλετε, να πέφτουν νεκροί την ίδια ώρα και πόσοι άλλοι δεν έχουμε δει. Διπλανοί μας αυτή τη στιγμή όλοι έχουν, αν το θέλετε, εμπειρία από γείτονες, από φυγικό περιβάλλον. Πεθαίνει πάρα πολλοί κόσμος. Κοινώς σκοτώσαν τον κόσμο. Εκείνο που θέλω να πω όμως ήταν ότι μιλάγαν για υποχρεωτικότητα, ενώ υποχρεωτικότητα δεν υπήρχε. Εδώ είναι ένα παράτολμο κομμάτι που μιλάμε για δολοφονία πραγματική, όταν
θα σε έδιωχνε από τη δουλειά σου ή θα έβαζε στον επιχειρηματία πρόστιμο 10.000 και ίσως και παραπάνω, εάν δεν σε έδιωχνε, επειδή δεν είχε κάνει εμβόλιο, αλλά όταν πήγαινε να κάνει το εμβόλιο, δεν ήταν υποχρεωτικότητα από τον νόμο. Θα έπρεπε εσύ να υπογράψεις μια υπεύθυνη δήλωση ότι ναι, θέλεις να κάνεις το εμβόλιο και μάλιστα αυτή τη μάρκα. Αυτό είναι μια παραπλάνηση τεράστια. Τελικά, αν υπάρχει νόμος να εμβολιαστούμε, όλοι να το κάνουμε. Άρα δεν υπάρχει νόμος και τελικά υποχρεώνεις τον κόσμο να τον διώξει από τη δουλειά, την καριέρα του. Σκοτώνεις τον κόσμο ο οποίος έχει μια ζωή ολόκληρη εκεί πέρα. Και για να κάνει εμβόλιο και υπογράφει ότι το κάνει μόνος του. Έχετε καταλάβει τι έχει γίνει στον πλανήτη? Έχω δηλώσει ότι αυτές οι ενέσεις είναι ενέσεις εκτέλεσης. Και το έχουν πει δημόσια, άμα το θέλετε, τεράστιοι γιατροί, αλλά και επιστήμονες. Αν οι φωνές τους δεν ακούγονται γιατί τα μέσα ενημέρωσης ανήκουν στα καθοστατικά στούντιο, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Όμως αυτό είναι αλήθεια. Άρα μιλάμε για τεράστια ανιχνότητα. Πού ήταν η Ευρώπη? Θα μιλήσω και για τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Πού ήταν ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας? Αλλά πού να είναι? Όταν υπάρχει μια ανομαλία, μια γελιότητα που διοικείται αυτός ο οργανισμός από γελίους ηλίθιους ανθρώπους και μάλιστα προδότες της ίδιας της ουσίας τους. Πού ήταν ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός Υγείας? Πού ήταν να προφυλάξει τον πληθυσμό τον πολίτη? Τότε για ποιο καταστροφικό χάρτη ανοίξαμε την Ευρώπη? Γιατί δώσαμε τον πλούτο μας? Γιατί βάλαμε αυτούς να διοικούνε? Πού είναι ο οργανισμός της Ελλάδος της Υγείας να προστατεύσει τον Έλληνα πολίτη? Αλλά όλη η κυβέρνηση έβγαζε νόμους με προστήματα, με οτιδήποτε να δυσκολέψει την ίδια τη ζωή. Χώρισε τους ανθρώπους εμβολιασμένους και εμείς, λες και υπήρχαν πρόβλημα. Είχαμε τόσες χωριστικότητες, τόσα δόγματα, τόσα κόμματα, χωριστικότητες, τόσες ομάδες. Θέλαμε άλλη μία? Έγιναν πάρα πολλά τεράστια λάθη με ανευθυνότητα τεράστια και κανένας δεν παίρνει την ευθύνη. Αυτό είναι πραγματικά τραγικό να συμβαίνει. Η Ελλήνωση Συνέλευση θα επαναφέρει κάθε βλάβη που έχει γίνει και θα προβάλλει τις αλήθειες του δικαίου παντού. Αρκεί ο πολίτης να κατανοήσει και να εισέλθει στον κόλπο της Ελλήνωσης Συνέλευσης για ένα, όχι καλύτερο, για ένα αληθινό αύριο. Για ένα πραγματικά αληθινό αύριο, το οποίο μπορεί να συμβεί εφόσον η θέληση του πολίτη είναι πολύ ισχυρή, που με ελεύθερη βούληση θα εισέλθει μέσα στον κόλπο της Ελλήνωσης Συνέλευσης με την ίδια την προσωπικότητα. Να σταματήσει κάθε άδικο και κάθε γελιότητα από αυτή που συμβαίνει. Αυτή δεν θα σταματήσουν ποτέ. Όσο εσύ αδρανείς, Έλληνα πολίτη. Άρα ο πολίτης θα δώσει το τέλος. Αλλά και την έναρξη αυτού του τεράστιου αγώνα για να τελειώσει κάθε γελιότητα. Είτε στην Ελλάδα, είτε στην Ευρώπη. Έχετε δίκιο, κύριε Πρόεδρε. Ζήσαμε έντονες πιέσεις εδώ στην Ελλάδα την εποχή της πανδημίας από γιατρούς, επιχειρηματίες, δημοσιογράφους, από την ίδια την κυβέρνηση, τόσο σε συνταξιούχους, σε υγειονομικούς. Να σας διακόψω. Εσείς τι νομίζετε? Κοιτάξτε πώς μου είπατε. Δημοσιογράφοι, σε μια αποστολή να πείσουν όλους ότι πρέπει να κάνουν εμβόλια για να είναι υγιείς. Κυβέρνηση έβγαλε νόμους. Νόμους πέραν της φυσιολογίας μιας αναγκαστικότητας, η οποία δεν ήταν αναγκαία τελικά και έπρεπε να υπογράφεις υπεύθυνη δήλωση ότι εσύ θέλεις να εμβολιαστείς. Ότι είναι επιλογή σου. Αν δεν είναι επιλογή σου. Άλλωστε, είδαμε μια τεράστια ομπρέλα να τρέχει πάνω από τη διαδικασία ότι αν δεν εμβολιαστείτε θα πεθάνουμε όλοι. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Δηλαδή, υγιείς ανθρώπους τους εμβολιάσαμε για ποιο λόγο? Το να πάθεις κάτι και να ανατρέξεις σε μια ιατρική, το καταλαβαίνω. Αλλά και εδώ είναι ένα κομμάτι μεγάλο που πρέπει να αναλυθεί. Πώς φτάσαμε να έχουμε τόσο άσχημη υγεία και να πεθαίνουμε και να μην ξέρουμε για ποιο λόγο? Πώς, σε ένα περιβάλλον όπου όλα μας τα προϊόντα είναι μεταλλαγμένα. Γνωρίζετε καλά ότι και στην Ευρώπη πέρασε ο νόμος να τρώμε σκουλίκια, προνύμφες και ό,τι γελιότητα υπάρχει. Ανθρώπινος οργανισμός να τρώει όλες αυτές τις γελιότητες και μάλιστα με νόμο. Δεν γνωρίζατε ήδη ότι στην Αμερική πολλά χρόνια τώρα η σοκολάτα, 300 γραμμάρια σοκολάτα, μπορεί να περιέχει 600 έντομα. Όχι παραπάνω, 600 είναι παράνομα. Είναι γελοί οι νόμοι στον πλανήτη για τον ίδιο τον άνθρωπο. Είδαμε λοιπόν να περνάνε νόμοι στην Ευρώπη να τρώμε πλαστικό κρέας, συνθετικό, άμα το θέλετε, το λέω πλαστικό, τι άλλο να είναι. Να δίνουμε στους ανθρώπους πλαστικό αίμα, που σημαίνει κατασκευασμένο αίμα και όχι ανθρώπινο αίμα. Είδαμε πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν πρέπει να συμβαίνουν, και όμως συμβαίνουν. Μιλάμε για ένα περιβάλλον το οποίο είναι γενετικά τροποποιημένα όλα μας τα προϊόντα, τα φρούτα μας, οι σπόροι μας, δεν γεννάνε. Είναι ήδη βιασμένοι οι σπόροι και γενετικά βιασμένα όλα γύρω μας. Βλέπουμε τα ζώα να είναι τροποποιημένα, υβρίδια, τα γουρούνια να είναι υβρίδια, τα πρόβατα να είναι υβρίδια, συνεχώς είναι μια υβριδιακή κατάσταση. Ράτσες παντού, τα χόρτα μας είναι παραβιασμένα, δηλαδή η τροφική μας αλυσίδα, οι ντομάτες, τα φρούτα μας όλα. Μιλάμε για χιλιάδες αεροψυκασμούς, που στην Ελλάδα, άμα το θέλετε, το κάνει ο ΕΛΓΑ, νομίζω, έτσι.
Υπάρχει οργανισμός, ο οποίος τον πληρώνει το ελληνικό δημόσιο για να ψεκάζει συνεχώς δίθε και τάχα μου για τροποποίηση καιρού. Τι τροποποίηση καιρού? Αυτός είναι ο πλανήτης, αυτές είναι οι εποχές, αφήστε τις να εξελιχθούν. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο ήλιος έχει μια ομπρέλα, μια ασπίδα και φυσικά είναι ναι. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει το τι περιέχει και το τι μέταλλα και το τι χημικά, τι στυρώσεις, τι μύκητες, τι βακτήρια, τι ιούς εμπεριέχουν όλα αυτά τα υλικά που χιλιάδες αεροπλάνα και πτήσεις γίνονται σε όλο τον πλανήτη και ψεκάζουν τον πλανήτη και τους ανθρώπους σαν μύγες. Βλέπουμε λοιπόν ότι άπειρα έντομα αποστατικά υπάρχουν 600.000 είδη κοριών. Όλα τα φρούτα μας επηρεάζονται από έντομα τα οποία δεν τα βλέπει το ανθρώπινο μάτι. Το σώμα μας κατοικούν κατοικίες εντόμων που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Όπου αφήσεις νερό βρωμίζει και γίνεται μία γλίτσα αποστατική που δεν θα έπρεπε να υπάρχει, γιατί το νερό είναι διαβιές, έχει 3 διαδικασίες που είναι η αθανασία του. Άχρωμο, άοσμο, άγευστο. Και θα έπρεπε όπου πέφτει το νερό να μείνει εκεί. Και όχι όλες αυτές οι γελιότητες που είναι εκεί μέσα να σου λένε ότι είναι ζωή. Δίθεν ύψη αυτοεπιστήμονες. Δεν είναι ζωή, είναι η γελιότητα της αποστασίας που εμείς το επιτρέψαμε. Και σήμερα μιλάτε για υγεία. Μιλάτε να έχουμε υγεία. Πώς να έχεις υγεία? Δεν υπάρχει τίποτα φυσιολογικό γύρω σου. Όλα είναι τεχνικό και μια αποστασία που δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Πώς να έχεις υγεία? Μετά έρχεται μια μεγάλη βιομηχανία των αποστατών να σε κάνει καλά κατά κόσμο. Δηλαδή να σου δώσει υγεία που σε έχει ήδη αρρωστήσει. Και έχεις μια τεράστια χημική βιομηχανία φαρμάκων που επειδή όταν πεθαίνεις δεν λιώνεις από τα πολλά φάρμακα που παίρνεις, σε βγάζουν και άγιο. Γιατί δεν έλειωσες. Σε πώς να λιώσεις? Έχεις γίνει πλαστικός. Έχεις μεταλλαχθεί. Σε αυτόν τον αιώνα ζούμε. Και οι διαταγές έρχονται ναι από την Ευρώπη. Ναι από τον Παγκόσμιο Υγεία που υπακούει η Ευρώπη και βεβαίως η επέκταση είναι η χώρα μας. Και αυτό θα πρέπει να σταματήσει. Ποιος έκανε λοιπόν τη ζημιά στις μέρες μας? Οι δημοσιογράφοι, οι διδάσκαλοι μεγάλοι που έπεσαν τον κόσμο και που εκφοβίζαν τον κόσμο όλο. Με τι? Με γιατρούς που δεν τους είχατε ξανακούσει? Που υπήρχαν παγκοσμίου φήμηση γιατροί και επιστήμονες και λέγανε όχι, δεν πρέπει να γίνουν τα εμβόλια και ότι αυτά μεταλλάσσει το ανθρώπινο DNA. Αλλά τελικά οι δικοί σου γιατροί εδώ, σε κυβερνητικό έργο μαζί με την κυβέρνηση, που σκηνοθετούσε όλο αυτό το έγκλημα, έπειθαν και εκφόβιζαν τον κόσμο να κάνει τα εμβόλια. Αυτή είναι η Ελλάδα μας. Αυτό θέλουμε. Αυτή είναι η Ευρώπη μας. Πού ήταν η Ευρώπη τότε να μπει στη μέση? Και ποιος εκφόβησε την Ευρώπη? Και ποια Ευρώπη σε εκφόβησε εσένα? Είδαμε στις μέρες μας όμως, ιδιαίτερα για το ατύχημα των τεμπών, που μιλάμε για μια πολύ καθαρή δολοφονία, έτσι. Μιλάμε ότι έχουμε ένα τρενάκι, όχι σαν όλες τις άλλες χώρες που είναι χιλιάδες τα τρένα τους. Ένα τρένο που πάει από την Αθήνα στη Θεσσαλονίκη, ένα μέχρι την Πάτρα δεν πάει ακόμα, δεν υπάρχει άλλο τρένο. Στο 2024, σε μια προοδευτική χώρα όπως είναι η Ελλάδα μας, με ένα τεράστιο καταστατικό οικονομικό χάρτη όπως είναι της Ευρώπης, εμείς έχουμε μείνει πίσω. Ούτε τραμ δεν έχουμε. Ένα τραμ στην Αθήνα και αυτό γιατί έγιναν Ολυμπιακοί αγώνες. Μιλάμε για μια τριτοκοσμική χώρα μέσα στην Ευρώπη που λέγεται Ελλάδα. Αυτό δεν το έχει επιτρέψει η Ευρώπη. Το επέβαλε η Ευρώπη. Με γενίους νόμους. Με υπανθρώπους που μισούν το ελληνικό στοιχείο. Και με μαριονέτες κυβερνήσεις εδώ. Κανένας τους δεν έχει ελληνικό DNA. Κανένας τους δεν έχει ελάνια μόρφωση. Κανένας δεν έχει τίποτα ελληνικό μέσα του. Τίποτα. Απεχθάνεται μισή την ελληνικότητα και τον Έλληνα. Και εσείς τους έχετε και κυβερνάνε. Και αυτό ήταν να τους πάτε στην Ευρώπη. Όχι, εδώ τελειώνει. Η Έλληνος είναι στα βάγια, αυτό είναι ένα τέλος. Να συνεχίσω όμως αυτό. Ήδη στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα. Και θα πρέπει εμείς να τρέξουμε σε αυτή τη διαδικασία. Ιδιαίτερα σε θέματα υγείας όπως είναι στην Ελλάδα, έχουν επέλθει από την Ευρώπη. Χιλιάδες φάρμακα τα οποία τα σκευάσματα είναι πάρα πολύ φθηνά στην Ευρώπη. Στην Ελλάδα μας είναι πανάκριβα. Γιατί? Πού είναι η Ευρώπη να βάλει μια κλίμακα εκεί? Έχουμε πολλές φορές διαπιστώσει φάρμακα τα οποία είναι ελληνικής παραγωγής, στην Ελλάδα να είναι ακριβά, ή εισαγωγής, άμα το θέλετε, να είναι πάρα πολύ φθηνά και να πουλούνται 5 και 6 και 10.000% παραπάνω στην Ελλάδα. Για ποιο λόγο? Ποιος είναι ο παράγων, ποια είναι η υπηρεσία που θα βάλει ένα στόπ και ποιος μετράει αυτή τη διαδικασία? Πού ασφαλίζεται ο πολίτης? Πού η οικονομική πολιτική? Ουσιαστικά είναι ένας χορός εκατομμυρίων με θύματα τον ίδιο τον πολίτη. Ουσιαστικά σου πουλάνε υγεία μέσα από τα φάρμακα και προδιαγράφεις και υπογράφουμε το θάνατό σου. Αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτή είναι η ζωή μας. Αυτός είναι ο βίος. Αυτό θέλετε όλοι? Πότε αυτό θα σταματήσει? Πότε? Βγάζοντας συνέχεια τις ίδιες κυβερνήσεις που είναι από τον Καποδίστρα και δεύτερον. Οι φιλογαλλικές, οι φιλογερμανικές, οι φιλορώσικες, οι φιλοαγγλικές, οι φιλογαλλικές, οι φιλοεβραϊκές, οι φιλοχριστιανικές. Οκ, αυτή είναι η πατρίδα σας, άμα αυτό θέλετε.
Η Ελλήνος Συνέλευση δεν βλέπει τίποτα από αυτά. Βλέπει με ωριμότητα πια την αλήθεια του δικαίου και θα πορευτεί με αυτή στον ίδιο στόχο και σκοπό για μια ολότητα να κάψει και να εξαφανίσει κάθε ψεύδος και κάθε γελιότητα. Τα δίκαια και τα δικά μας θα προταθούν από την Ελλήνος Συνέλευση σε όλη την ολότητά τους. Με όλο το είναι του εαυτού μας. Αυτό έχω να δηλώσω. Κύριε Πρόεδρε, η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία πρόσφατα κατηγόρησε επίσημα την Ελλάδα για τη μαζική δολοφονία των τεμπών. Καταδεικνύοντας 26 συγκεκριμένα θεσμικά πρόσωπα, που τα δύο από αυτά είναι κυβερνητικά στελέχη. Είδαμε την κυβέρνηση να αντιδρά για την κατηγορία συγκεκριμένα αυτών των δύο κυβερνητικών στελεχών, αναφέροντας ότι είναι εσωτερικό θέμα της χώρας και θα επιληθεί η ίδια. Τελικά... Βλέπετε. Αυτή η θέση είναι πολύ συγκεκριμένη. Φυσικά, μεγάλες πιέσεις πίεσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση να πάρει θέση, εφόσον είσαι στην Ευρώπη, να πάρει θέση μια Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα έκανε ουσιαστικά την εργασία της. Βγάζει μια εξεταστική επιτροπή να τρέξει τη διαδικασία στην Ελλάδα για μια μαζική δολοφονία, όπως τα τέμπη. Είναι μια μαζική δολοφονία. Μια μαζική, φυσικά δεν τηρείται κανένας κανόνας ασφαλείας των τρένων και σε πολύ μικρή γραμμή. Δηλαδή δεν υπάρχουν οι γραμμές που είναι στην Ελλάδα, είναι ανύπαρτες. Και προσφάτως, άμα το θέλετε, πουλήθηκε ως ένα εθνικό δίκτυο να πουλάμε σε ιδιώτες, αν είναι δυνατόν. Δηλαδή υπάρχει ιδιώτης πλουσιότερος από το κράτος μου, όπως και να έχει όμως. Είδαμε την κυβέρνηση, άμα το θέλετε, να παίρνει μία θέση απέναντι στην Ευρώπη και να της λέει: δεν θα βάλουμε εμείς φυλάκες στη χώρα μας, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εμείς είμαστε εκλεγμένοι. Μιλάει έτσι στην εισαγγελέα, στην Ευρωπαϊκή Εισαγγελέα. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να σκεφτούμε τελικά. Η χώρα είχε λιγμούς, και δεν θα πω λιγμούς, γιατί ο λιγμούς είναι μια άλλη λέξη. Όχι, μπορεί η χώρα να αντιδράσει σε ένα διάταγμα της Ευρώπης, εφόσον το συμφέρον της εκτίθεται, και να πάρει θέση και να πει: αυτό δεν το κάνω. Αν τώρα θυμηθούμε το μνημόνιο όπως τώρα που λένε, δεν θα μας πείτε εσείς, θα το λύσουμε μόνοι μας, εσωτερικό θέμα. Όχι, δεν είναι εσωτερικό θέμα. Ανήκουμε στην Ευρώπη. Σκοτώσατε μαζικά τόσο κόσμο και έχει και πολλούς αγνοούμενους που φτάνουν με τα 157 θύματα. Αν δεν απατώμε, αν το νούμερο είναι σωστό. Άρα μιλάμε για μια μαζική δολοφονία με ένα τρενάκι που απάνω ήταν 200 άτομα. Και σκοτώσατε τον κόσμο. Γιατί έτσι ήταν μια προφητεία που έπρεπε να εκτελεστεί, γιατί αλλιώς δεν υπάρχει λόγος. Άρα, κύριοι, μπορούσατε και επί του μνημονίου, που κάνατε ολόκληρο θέμα μέσα στα κανάλια, οι δημοσιογράφοι και όλοι οι κάφροι. Ας συγχωρήσετε και αυτή τη λέξη που λέω, αλλά μόνο αυτό μπορεί, μια καφρίλα είναι αυτή. Που τρέξατε να πτωχεύσετε δίθεν και τάχα με την Ελλάδα, για να βάλουμε τη χώρα μας στο μνημόνιο για 4,5 δις. Είστε αδιανόητα ηλίθιοι. Είστε προδότες. Και δεν θα έλεγα καν προδότες, γιατί δεν είστε καν Έλληνες, γιατί προδότης ήταν ο Έλληνας. Ο Έλληνας πολίτης γιατί προδίδει τη χώρα του και τη θέση του και δεν παίρνει θέση τώρα. Άρα, πολύ όμορφα μπορούσαν τότε στο μνημόνιο να μην δεχτούν το μνημόνιο και να έχουμε τους πόρους. Αποδείξαμε στην πορεία εμείς σαν Ελλήνος Συνέλευση και πλούτο των 600 δις. Αποδείξαμε και παγκόσμια ταμεία με τον Bretton Woods και άλλα ταμεία έχουν αποδειχθεί. Άρα έχουμε ένα πλούτο. Δεν χρειάζεται τώρα να έρθει η Τρόικα για 4,5 δις να σκλαβώσουμε τη χώρα, να μην φύγουμε ποτέ και να ξεπουληθεί η χώρα και να διαλυθεί όλος ο κοινωνικός ιστός της χώρας μας. Αν θυμάστε τι έγινε. Αυτοκτονούσε κόσμος, συνέχεια είχαμε αυτόχειρες. Αν είναι δυνατόν. Άρα τελικά μπορείτε να αρνηθείτε θέματα, γιατί η Ευρώπη μπορείς να σου κάνει μία πρόταση και εσύ να αρνηθείς. Άλλωστε πάμε και στο μεταναστευτικό. Ποια είναι η λογική στην Ελλάδα της ανεργίας και σε μια χώρα σαν τη δικιά μας με τόσα προβλήματα, σχεδόν από πτώχευση, αν το θέλετε, που προλάβαμε την πτώχευση να μην γίνει το 12, να βλέπουμε τώρα να έρχονται στη χώρα μας 4 και 5 και 6 εκατομμύρια και κανένας δεν ξέρει το νούμερο πώς είναι στη χώρα σου. Κανείς δεν το ξέρει. Άρα υπάρχει μια διαφήμιση σε άλλες χώρες τρίτες, πολύ τριτοκοσμικές όπως Μπαγκλαντές, Πακιστάν και άλλες χώρες, να κάνουν διαφήμιση ότι πληρώνουν κόσμο από εκεί να τον φέρουν στη χώρα μας. Ποια είναι η λογική αυτή? Ευρωπαϊκή οδηγία. Ακόμα και αν είναι ευρωπαϊκή οδηγία με αυτή τη μαύρη σέχτα που διοικεί την Ευρώπη, η Ελλάδα μπορούσε να αρνηθεί. Όπως αρνήθηκε η Πολωνία. Όπως αρνήθηκε και άλλες χώρες. Δεν υπάρχει μετανάστες στην Πολωνία, αν δεν τον θέλουν, και σε άλλες χώρες. Άρα καταλαβαίνουμε ότι μπορούμε να εκτελέσουμε μια πολιτική στρατηγική που βάλει τα συμφέροντα της χώρας μας. Εμείς πώς ανοίξαμε τα μπουτια μας κατά κόσμο ή την αγκαλιά μας και βάλαμε μέσα. Αυτή ήταν μια δουλειά του ιερατείου, γι' αυτό ο Έλληνας πολίτης δεν μπορεί να ανήκει στο ιερατείο, ανήκει στην πολιτεία του. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Σήμερα στην Ελλάδα γίνεται μια λαιλασία και θα γίνει ακόμα χειρότερα σε πολύ εχθρικό περιβάλλον, ειδικά των θρησκειών.
Ποιων θρησκειών, των αλλογενών, τι δουλειά έχουμε με αυτούς. Σας μιλώ σε μια Ιαπωνία η οποία δεν έχει κανένα μετανάστη μουσουλμάνο. Άρα μιλάμε για μια Ελλάδα που είναι η χώρα του φωτός της δημοκρατίας, να εισέρχονται ορδές από ανθρώπους που δεν αντιλαμβάνονται καν την Ευρώπη. Δεν αντιλαμβάνονται όχι τον πολιτισμό. Τι ακριβώς είναι η Ελλάδα, τι ακριβώς είναι η ζωή, ποιος είναι, τίποτα. Είναι άτομα τα οποία είναι, αν το θέλετε, συσπηρωμένα στη μαυρίλα τους και επιδοτούνται, άμα το θέλετε, με δικά σου λεφτά. Χρηματοδοτούνται όλα με τα χρήματα του Έλληνα πολίτη. Αυτό θα πρέπει να σταματήσει. Αλλά για να γίνει κάτι τέτοιο, θα πρέπει εσύ να κατανοήσεις τι συμβαίνει. Άρα, μιλάμε για τη θέση των διοικούντων αυτή τη στιγμή τη κυβερνητική πολιτική, η οποία είναι απέναντι και αντίθετα σε οποιοδήποτε συμφέρον του Έλληνα πολίτη. Ουσιαστικά βλέπω μια δολοφονία που στα επόμενα χρόνια δεν θα υπάρχει καν ελληνικός ιστός, δεν θα υπάρχει καμία ελληνικότητα. Πέραν του γεγονότος ότι μέσα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχουμε πολλούς αλλογενείς, όχι μόνο τους κυβερνώντες, αλλά και ορδές που είναι σε θέσεις κλειδιά, σε έναν τεράστιο ιστό της ελληνικής κοινωνικότητας, είναι αυτή τη στιγμή εχθρικό όλο το περιβάλλον. Αυτό θα πρέπει να μπει σε μια άλλη δομή, να κατανοήσουμε την ολότητα, να συνεργαστούμε όλοι μαζί για να μπούμε στην ευθυγράμμιση και της ειρήνης αλλά και του ωφελούς μας. Αλλιώς θα υπάρχουν πολύ άσχημα πράγματα στην Ελλάδα. Υπάρχει μια άλλη μεγάλη αλήθεια που θα επιμείνω. Άκουστε. Η Ευρώπη είναι πτωχευμένη. Από το 1934 και εντεύθεν, όλα τα ευρωπαϊκά κράτη είναι πτωχευμένα. Η Ελλάδα δεν ήταν πτωχευμένη. Η Ελλάδα είχε κάνει την πτώχευσή της, αν το θέλετε, το 1934. Επανήλθε. Αυτοί δεν έχουν επανέλθει. Εμείς δεν υπογράψαμε τότε μνημόνιο. Και πώς να πτωχεύσουμε εμείς όταν μας χρωστάει η Γερμανία πάρα πολλά δάνεια, γύρω στα 5,5 δισεκατομμύρια από τότε. Μας χρωστάει ο Ιταλός, ο Μουσουλίνη είχε πάρει και αυτός δάνειο 1,5 δις. Άρα μιλάμε για μια Ελλάδα που στήριξε την Ευρώπη και μεταπολεμικά και πολεμικά. Και μετέπειτα βλέπουμε μια τράπεζα της Ανατολής, η οποία όλες οι χώρες της Ευρώπης και όχι μόνο, μεταλαμπαδεύουν, αλλά και βγάζουν την οικονομική γραμμή τους από τον πλούτο που λέγεται Τράπεζα της Ανατολής και μετοχές του Χρυσού. Βλέπουμε την Τράπεζα της Κεντρικής της Ελβετίας να δημιουργείται με χρυσό δικό μου και με χρήματα δικά μου. Άρα καταλαβαίνετε την αναγκαιότητα του ελληνικού στοιχείου στην Ευρώπη. Μόνο στον πλούτο μου κάθονται και μόνο στα δικά μου, στους δικούς μου θρόνους. Άρα μιλάμε ότι δεν πρόκειται ποτέ να φύγει γιατί εσύ είσαι η Ευρώπη. Εσύ τη στήριξες. Η Ελλάδα δεν πτωχεύσε ποτέ. Την πτωχεύσαν τώρα με το μνημόνιο και πήγαν να την πτωχεύσουν. Και μπήκε τώρα σε μνημόνιο η Ελλάδα χωρίς λόγο και αιτία, ενώ οι άλλες ήτανε. Άρα ποια στήριξε την Ευρώπη? Ο γαλλογερμανικός άξονας που εισήλθε να κάνει τι? Να φτιάξει το Ευρωπαϊκό Ταμείο. Δικό μου είναι το Ευρωπαϊκό Ταμείο. Και μην γελιόμαστε. Η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης δεν υπάρχει. Χρέη Κεντρικής Τράπεζας της Ευρώπης κάνει η Κεντρική Τράπεζα της Γαλλίας, η οποία παρεπιπτόντως όλα της τα έσοδα αλλά και τον πλούτο είναι μόνο ελληνικός και μάλιστα κλεμμένος. Άρα ας μην γελιόμαστε για την Ευρώπη, πρέπει να πρωτοστατήσουμε στην Ευρώπη για πάρα πολλά θέματα που τρέχουν και για την ίδια τη Ρώμη, άμα το θέλετε. Τη μετέπειτα, που εσείς το λέτε Ράιχ, και αυτό είναι η Ρώμη δικαιώμου, γιατί η Ρώμη είναι των Ελλήνων. Η μετέπειτα, η Χαζάρικη, η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη δεν είναι δικιά μας. Ας γίνει η τέταρτη. Άρα θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η Ευρώπη μας ανήκει. Το Ευρωκοινοβούλιο θα πρέπει να υπάρχει ένα αμυγές ελληνικό στοιχείο, όπως της Ελλήνων Συνέλευσης, για να βάλει τα πράγματα στη θέση τους. Απ' την άλλη, δεν θέλω να ξεχάσει κανένα σας ότι οι ευρωπαϊκές χώρες όλες είναι πτωχευμένες και ο πλανήτης όλες οι χώρες είναι πτωχευμένες με μνημόνιο. Όλος ο πλανήτης είναι με μνημόνιο. Ας μιλήσουμε για την Ευρώπη. Όλες οι ευρωπαϊκές χώρες στο επόμενο διάστημα θα πρέπει να δανειστούν χωρίς τόπο, ώστε να ανέβει η οικονομία τους και να ξεφουσκώσει η φούσκα μιανού πλαστικού χρέους που έχει δημιουργηθεί από σέχτες ομάδες και από ηλιθίους οικονομολόγους. Ας λένε ότι θέλουν στα παράθυρα σαν παπαγαλάκια, απλά κάνουν οχλαγωγία. Η Ευρώπη θα δανειστεί, θα υπάρχει ένα κυρίαρχο μέλος που θα βάλει τα πράγματα στη θέση τους. Είναι η ώρα που θα πρέπει ο πολίτης να καταλάβει και να σταθεί δίπλα στην Ελλήνων Συνέλευση. Για λόγους που δεν καταλαβαίνει τώρα, αλλά τουλάχιστον να καταλάβει ότι η μάχη είναι δική του και η μάχη της εμφάνισής του θα εμφανιστεί ο ίδιος με την προσωπικότητά του να ψηφίσει την Ελλήνων Συνέλευση και να εισέλθει στους κόλπους για την αλήθεια του δικαίου. Όλα τα άλλα έχουν κανονιστεί. Η Ευρώπη, αν δεν δανειστεί από ένα υγιές, πραγματικό πλούτο, χωρίς να έχει κανένα τοξικό μέσα του, δεν μπορεί να κλειτώσει ούτε σαν Ευρώπη, αλλά ούτε σαν πλανήτης. Άρα θα υπάρξει ένα χρήμα που θα είναι πλούτος που θα είναι μη τοξικός, θα είναι αληθινός, με όλα τα δίκαια και τα δικαιώματα που απορρέει από τον ίδιο τον πλούτο του. Και έτσι θα μπούμε σε μια άλλη πολιτική γραμμή, σε μια πραγματική οικονομία, που σήμερα λέω ότι πρέπει να βάλουμε τις βάσεις. Οι βάσεις είναι εδώ
στην ελληνικότητα την ίδια, χωρίς κόμμα, χωρίς δόγμα, χωρίς χρώμα, σε μια πραγματική ένωση, για μια πραγματική Ευρώπη. Ξεκίνησε ελληνική, είναι ελληνική από τα αρχαιότατα χρόνια. Όλα και τα πάντα. Δεν υπάρχει. Αν σκάψουν οι Γερμανοί, δεν θα βρουν τίποτα γερμανικό. Οι Εγγλέζοι δεν θα βρουν τίποτα γερμανικό. Οι Εγγλέζοι μπορούν να βρουν καμιά φενέκη, την περούκα, η οποία είναι αξίωμα, κάνα κανόνι μετέχει. Δεν μπορούν να βρουν τίποτα άλλο. Ούτε αγγλικά παλιά βιβλία δεν θα βρουν, ούτε γερμανικά. Δεν υπάρχει τίποτα. Ούτε Ισπανοί. Ούτε Ιταλοί. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε παντού και να βλέπουμε πραγματικά αρχαίους ναούς. Και πάνω στους αρχαίους ναούς που να έχουν χτίσει αυτοί τις εκκλησίες τους ή τους βωμούς τους σκοτεινούς. Μιλάμε λοιπόν για μια ελληνική Ευρώπη που πρέπει να θυμηθεί ο Έλληνας πολίτης, να δώσει τη δυναμική σε έναν εθνικό πολιτικό φορέα να αναδείξει. Όχι τη θέση μας, αλλά τη δικιά του θέση. Να μεταφέρει και να προκαλέσει όλους τους να δουν και να αναγνωρίσουν τη μεγαλοπρέπειά του και τα δικιά του. Το μεγαλείο του Έλληνα ανθρώπου και στην Ευρώπη, αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο. Αρχίζουμε από την Ευρώπη για τις ευρωεκλογές μας. Οι ευρωεκλογές πρέπει οι Έλληνες όλοι να μετέχουν. Ένας ικανός αριθμός ανθρώπων να περάσει, να μπουν όλα τα θέματα επιτάπητος και να λυθούν θέματα που δεν λύθηκαν από την αρχή που ξεκινήσαμε. Η Ελληνική Συνέλευση είναι μονόδρομος. Είναι η λύση. Είναι η ίδια η φυσιολογία της αλήθειας του δικαίου και του πολίτη και της πολιτείας. Κύριε Σόρα, μια τελευταία ερώτηση που κυριαρχεί έντονα και αφορά τον πόλεμο στην Ουκρανία. Θέλω να ρωτήσω εάν και πόσο επηρεάζονται οι ευρωπαϊκές χώρες και η Ευρώπη γενικά από αυτόν τον πόλεμο. Θέλετε να σας πω και κάτι. Ο πόλεμος της Ουκρανίας, καταρχάς, ας είμαστε δίκαιοι. Εάν και εγώ προέρχομαι από ένα μεγάλο κομμάτι της Αμερικής, δεν έχει να κάνει με την Αμερική, εγώ μιλάω για έναν πλανήτη. Δεν μπορώ να πω ότι αυτή είναι η Αμερική ή αυτή είναι η Ρωσία. Αν με ρωτήσετε σε ένα άλλο επίπεδο συζήτησης, δεν υπάρχει ούτε Αμερική ούτε Ρωσία. Ο πλανήτης είναι μόνος του. Ακόμα και στρατηγική, άμα το θέλετε, το πώς κινείται στον πλανήτη. Όμως είναι πιο περίπλοκα τα πράγματα και πολυεπίπεδα. Με αποτέλεσμα, ναι, αυτή τη στιγμή η Αμερική έχει σβήσει, έχει ένα μικρό φωτάκι κάπου, ίσα που φαίνεται. Και οι Ρώσοι, θα πω το εξής, ότι στέκονται σε ένα πόδι με αποτέλεσμα, αν ακουμπήσουν το άλλο κάτω, θα γίνει μια πολύ μεγάλη ζημιά. Υπάρχει όμως ένα δίκαιο. Οι Ουκρανοί θέλαν την αυτονομία τους. Θέλαν να είναι απομονωμένοι, να μην είναι τουλάχιστον έτσι όπως η Ρωσία πιέζει. Μια άλλη αλήθεια όμως είναι ότι η Ουκρανία, ιδιαίτερα το Κίεβο, πώς λέμε εδώ το κράτος των Αθηνών εδώ, κάτι τέτοιο συμβαίνει, άρα το κράτος του Κιέβου από την οικογένεια Ρος, εξού και το όνομα της Ρωσίας. Παλιά δεν υπήρχε Ρωσία, ήταν η Σοσιαλιστική Σοβιετική Ένωση. Τώρα τη λένε Ρωσία. Τώρα η Ρωσία να πάρει το όνομα από την οικογένεια Ρος, εγώ πραγματικά το βλέπω λίγο ξύμορο, αλλά δεν απασχολεί αυτό εμένα. Απ' την άλλη, βλέπουμε ένα Κίεβο να δίνει βασίλισσες και πριγκίπισσες. Όταν λέμε να δίνει βασίλισσες και πριγκίπισσες στον πλανήτη, να θυμάστε, δεν υπάρχει βασιλιάς και πρίγκιπα στον πλανήτη αυτό. Να μην είναι μαύρο αίματος. Και θα μείνω λίγο σε αυτό. Γαλαζοαίματοι αυτοί δεν είναι. Βάλτε το καλά όλοι στο μυαλό σας, άνθρωποι της γης. Γαλάζιο αίμα δεν έχουν αυτοί, έχουν μαύρο αίμα. Και δεν κάνει να το χάσουνε. Μαύρο, σκοτεινό. Δεν έχουν καν αίμα. Αίμα έχουν οι άνθρωποι και όλοι οι πραγματικοί άνθρωποι έχουν μπλε αίμα. Το μπλε αίμα είναι των ανθρώπων. Γι' αυτό αν δείτε τις φλέβες σας είναι μπλε χρώμα. Δεν είναι κόκκινες. Αν το αίμα ήταν κόκκινο όπως το λέτε εσείς, οι φλέβες θα ήταν κόκκινες. Η φλέβα είναι μπλε, γι' αυτό και έχετε μπλε αίμα. Στον ήλιο όταν εμφανιστεί το αίμα, τότε γίνεται κόκκινο γιατί παίρνει το χρώμα από τα φάσματα του ήλιου. Γιατί και το χρώμα του ήλιου είναι μπλε. Γιατί μπλε είναι ουρανός. Αυτό είναι ένα ξεκαθάρισμα όσον αφορά για τα γέννη. Βασιλιάδων, πριγκίπων και αυτά είναι μαύρα, βάλτε στο μυαλό σας, μαύρα πίσα αίματα. Που δεν κάνει να το χάσουν. Γιατί θα πεθάνουν. Και γιατί προβάλλονται πολλοί από μύκητες, ιδιαίτερους μύκητες. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι δίναν βασίλισσες και πριγκίπισσες το Κίεβο στην Ευρώπη. Όλη η Ευρώπη, πριγκίπισσες και βασίλισσες έχουν πάρει από το Κίεβο. Αναρωτηθείτε γιατί. Σήμερα λοιπόν βλέπετε μια Ευρώπη με επέκταση της Αμερικής, που η Αμερική βοηθάει, φυσικά θέλει να βάλει βάσεις στην Ουκρανία. Όχι ότι δεν έχει. Απ' την άλλη, βλέπουμε λοιπόν όλη την Ευρώπη να βοηθάει την Ουκρανία σε όπλα και να υποχρεώνει τις χώρες, μαζί με την Αμερική, να είναι κατά της Ρωσίας με επίκεντρο την Ουκρανία.
Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει να το λύσει η Ρωσία μόνη της. Γιατί έχει πολλούς Ρώσους στην Ουκρανία. Στην Ουκρανία εμείς πολεμήσαμε, μας πήραν οι Γάλλοι στο λαιμό τους, άμα θυμάστε παλιά ιστορικά, να πολεμήσουμε τους Μπολσεβίκους στην Ουκρανία. Χάσαμε κιόλας και μας το χρωστάνε. Δηλαδή, έχουμε εναντιωθεί στους Ρώσους και άλλη φορά. Άθελά μας πήραν στο λαιμό τους οι Γάλλοι, αλλά η ευθύνη υπάρχει ευθύνη. Και μετά ότι θα μας βοηθάγαν οι Γάλλοι στη Μικρά Ασία. Ούτε αυτό έγινε ποτέ, ούτε και θα γινόταν. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι σήμερα ο πόλεμος στην Ουκρανία δεν είναι της Ουκρανίας. Έχει πάει παγκόσμιος. Η Αμερική και η Ευρώπη είναι από πίσω, στέλνοντας χρήματα και όπλα στην Ουκρανία. Άρα η Ουκρανία δεν είναι μόνη της. Άρα η Ρωσία πολεμάει με όλη την Ευρώπη και την Αμερική. Αυτό είναι. Έτσι δεν είναι. Αυτό δεν μπορεί να συμβαίνει. Αυτό που θα σας πω είναι ότι το ΝΑΤΟ είναι Ατλαντική Συμμαχία. Το ΝΑΤΟ όμως, στο ΝΑΤΟ όμως είναι και η Ρωσία. Αν δεν το ξέρετε, στο ΝΑΤΟ είναι και η Ρωσία. Άρα πώς το ΝΑΤΟ εναντιώνεται σε χώρα του ΝΑΤΟ, αυτό στο καταστατικό του ΝΑΤΟ δεν επιτρέπεται. Άρα αν θέλει η Ρωσία μπορεί να κάνει ένα βέτο στο ΝΑΤΟ. Στρατηγικά μπορεί να μην της συμφέρει τη Ρωσία να κάνει βέτο και να της πει «ΟΚ, έλα ΝΑΤΟ». Απ' την άλλη, το ΝΑΤΟ αυτή τη στιγμή δεν εκτελεί τα συμφέροντα του πλανήτη για ό,τι δημιουργήθηκε. Το ΝΑΤΟ δημιουργήθηκε σαν στρατός ασφαλείας όλων των κρατών, γι' αυτό και όλα τα κράτη δίνουμε όπλα στο ΝΑΤΟ. Πληρώνουμε το ΝΑΤΟ για να υπάρχει τα κράτη. Και η Ελλάδα δίνει όπλα και όλες οι χώρες δίνουν όπλα και χρήματα στο ΝΑΤΟ για να υπάρχει. Άρα πληρώνουμε ένα στρατό. Okay. Άρα το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ μπορεί να δώσει διαταγή να επιτεθούν στη Ρωσία το ΝΑΤΟ. Το Συμβούλιο Ασφαλείας μόνο μπορεί να δώσει. Το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να λειτουργήσει μόνο του. Εάν το ΝΑΤΟ λειτουργεί μόνο του, είναι παράνομο, καταστρεπτικό και δεν θέλω να καταλάβω γιατί κάποια στελέχη του ΝΑΤΟ, όπως Γενικός Γραμματέας και κάποια άλλα παιδάκια και μάλιστα γερμανόφωνα, βγάζουν αναγγελίες, ακόμα και δελτία τύπου. Απαγορεύεται να μιλάτε, ρε, είστε κουμπιά. Να βγάλετε το σκασμό και να μην μου το παίζετε πολιτικά αντρίκελα. Αν το Συμβούλιο Ασφαλείας βγάλει απόφαση να χτυπήσετε, τότε δεν θα χτυπήσετε, είστε κουμπιά. Το κουμπί δεν έχει βούληση. Άρα είστε κουμπάκια. Καθίστε εκεί λοιπόν και μην μιλάτε. Απ' την άλλη, στον ΟΗΕ μέσα, γνωρίζουμε βάσει καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ ότι όλες οι χώρες να πάρουν αποφάσεις και ό,τι απόφαση και να βγει, υπάρχουν 5 χώρες που μπορούν να ασκήσουν βέτο. Ξέρετε ποιες είναι οι χώρες που έχουν βέτο στα Ηνωμένα Έθνη? Λοιπόν, τα Ηνωμένα Έθνη, 5 χώρες έχουν βέτο, ό,τι και απόφαση να πάρουν τα Ηνωμένα Έθνη, όλες οι χώρες, 5 χώρες έχουν βέτο. Η Αμερική, η Ρωσία, η Γαλλία, η Αγγλία και η Κίνα. Που σημαίνει βέτο, τι σημαίνει? Πάρτε όποια απόφαση θέλετε. Εάν μία χώρα ασκήσει βέτο, δεν θα εκτελεστεί το χτύπημα, δεν θα γίνει τίποτα. Η Ρωσία λοιπόν είναι μία από τις χώρες στον ΟΗΕ που έχει βέτο. Άρα, αν αύριο συνταχθεί όλος ο ΟΗΕ, το Συμβούλιο Ασφαλείας και δώσει εντολή στο ΝΑΤΟ να χτυπήσει τη Ρωσία, η Ρωσία βάσει του βέτο που έχει δεν μπορεί να τη χτυπήσει κανένας. Άρα, αν η Ρωσία θέλει να ασκήσει ένα τέτοιο βέτο, έχει το δικαίωμα και έχει και βέτο. Άρα δεν θεωρώ καταστατικά και νομικά ότι η Ρωσία θα χτυπηθεί από το ΝΑΤΟ, γιατί έχει ίδια βέτο. Αρκεί να το χρησιμοποιήσει. Απ' την άλλη, η Ρωσία είναι στο ΝΑΤΟ. Πώς θα τη χτυπήσουν? Και πιο πέρα όμως ακόμα, βλέπουμε μια επιθετική πολιτική της Ευρώπης στη Ρωσία. Δεν το καταλαβαίνω. Εγώ σαν Έλλην άνθρωπος δεν θέλω και δεν πρέπει και δεν έχω κανένα λόγο να αναδειωθώ στο Ρώσο. Η Ρωσία στήθηκε με Έλλην ανθρώπους. Τους βιάσανε επί Βυζαντίους, τους βάλαν το κυριλικό αλφάβητο, είναι αδέρφια μου και δεν έχω κανένα πρόβλημα πουθενά. Το ίδιο είναι και οι Αμερικανοί. Είμαι στην Ευρώπη, στη Γερά Ήπειρο. Μιλάω για Έλλην άνθρωπο και θα έρθει εμένα τώρα η Ευρώπη να με βάλει απέναντι ή μία κυβέρνησή μου να στέλνει όπλα στο Ζελένσκι, που ο λαός δεν θέλει. Τι δουλειά έχει ο λαός λοιπόν? Άρα, αν ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνηση δεν αντιπροσωπεύει τον ίδιο το λαό, τι αντιπροσωπεύει τον εαυτό του ή τα συμφέροντά του? Ή τις επιταγές που έχει υπογράψει για να γίνει Πρωθυπουργός. Χρόνια όπως έχει στηθεί πολιτική στον πλανήτη, αλλά και οι εκλογές. Αλλά τώρα δεν είναι ώρα να μιλήσουμε γι' αυτό. Θα σας πω ότι τρέχει μια διαδικασία ότι όλες οι κυβερνήσεις είναι κλέφτες, απατεώνες
κλέβουν πλούτο δημόσιο συνεχόμενα, το κρύβουν μέσω εταιριών ή άλλων ανθρώπων και υπανθρώπων με έναν τεράστιο ανθρώπινο μηχανισμό που τους θεωρούν αυγοί τους. Αυτό συμβαίνει χρόνια. Άρα κάθε υπόσχεση πολιτικού ή κυβερνητικού σχήματος που δίνει στον πολίτη ουσιαστικά χρηματοδοτεί την επόμενη ληστεία του. Άρα σήμερα οι πολιτικοί, ό,τι και να σας υποσχεθούν, θα χρηματοδοτήσουν την επόμενη ληστεία. Εσείς τι κάνετε? Τον αφήνεις και σε χρηματοδοτεί για την επόμενη ληστεία. Να πιστέψεις τι? Μην πιστέψεις τίποτα. Γνωρίζεις τόσα χρόνια έχουν γίνει τόσα πράγματα. Σε όλες τις χώρες αλλά και δει στην Ελλάδα. Άρα καταλαβαίνετε ότι η στρατηγική πολιτική στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή θέλει πολύ προσοχή, γιατί μπορεί να ανάψει μια φωτιά που να μην σβήσει καθόλου. Και να μιλάμε για πραγματικά παγκόσμιο πόλεμο. Γιατί η Αμερική έχει πολύ χαμηλό προφίλ με πολύ μικρό φως. Άρα δεν της κοστίζει και τίποτα να μπει στη διαδικασία. Έναντι μιας Ρωσίας που βάλετε αυτή τη στιγμή και πρέπει να προστατευτεί. Αλλά να προστατεύσει και τους ανθρώπους του στο Κίεβο. Σε μια ειρηνική λύση, δεν είδα μια Ευρώπη να μπει σε μια ειρηνική λύση. Είδα μια Ευρώπη να γίνεται πολεμική μαζί με την Αμερική. Τελικά η Αμερική πρέπει να πάρει την ταυτότητά της. Να είναι αυτόνομη και να μην κρέμεται από κανένα φουστάνι ή κατσοδότα της βασίλισσας. Και αυτή και ο Καναδάς. Και όχι να κάνουν τέτοια θέματα. Η Ευρώπη είναι μια γεραιά ήπειρο. Η Ευρώπη ήταν αυτή που κατοίκησε την Αμερική. Οι Ινδιάνοι ήταν εκεί. Άρα μιλάμε για μια Ευρώπη γεραιά ήπειρο που πρέπει να είναι αντάξια της θέσης των ετών και του πολιτισμού που έχει δώσει και να φέρεται έτσι με αυτή τη γελία ανομαλία σε όλα τα επίπεδα, τα κοινωνικά, αλλά και δει σε τόσο σπουδαία στρατηγικά θέματα, με σύνορα τα ουράλια όλοι με τη Ρωσία. Για ποιο θέμα? Τι προσπαθεί να κάνει η Ρωσία? Ένωσε τη Γερμανία. Η Γερμανία δεν έχει σύνορα. Βλέπουμε τώρα την Ευρώπη να μην παίρνει θέση έναντι της Ρωσίας σε ένα θέμα της Ουκρανίας που πρέπει να λυθεί. Βεβαίως και η Ουκρανία για μένα πρέπει να έχει τη θέση της κανονικά, να είναι αυτονομημένη και χωρίς να βάλετε από ξένες δυνάμεις. Τελικά, το θύμα ποιος είναι? Τελικά θα γίνουμε όλοι θύματα. Με μια αρχή που λέγεται Ουκρανία και βοηθάμε όλη την Ουκρανία έναντι της Ρωσίας. Λέει πολεμάμε όλοι με τη Ρωσία. Είχαμε θέμα με τη Ρωσία και δεν το ξέρω. Αν είναι δυνατόν. Αυτά όμως τα θέματα, μια πολύ σοβαρή φωνή λογικής, αλλά και μια πραγματική στρατηγικής και πλούτο και οικονομικής δομής, είναι από την Ελληνοσυνέλευση. Η Ελληνοσυνέλευση στην Ευρωβουλή θα λύσει τέτοια θέματα. Γιατί προσωπικά εγώ είμαι ένα ουδέτερο στοιχείο στον πλανήτη, χωρίς να βλέπω χώρες. Εγώ βλέπω πλανήτη. Το τι συμβαίνει με τη Ρωσία, βεβαίως με τη Ρωσία έχω πολύ σοβαρές σχέσεις, άμα το θέλετε, και σαν οικονομική πολιτική, αλλά και σε μια δομή που αυτή τη στιγμή, άμα καθίσουμε σε ένα τραπέζι σοβαρό, ένα ΝΑΤΟ σιωνιστικό, θα το πω, διοικούμενο σιωνιστικό, που κάνει ό,τι θέλει στον πλανήτη, που κάνει ό,τι θέλει με όλα τα δείγματα που έχουμε μέχρι τώρα, θα κάνει πάντα ό,τι θέλει, αν δεν υπάρξει ένα αντίπαλο δέος, που μπορεί να είναι και ένα BRICS. Που ξεχάστε το όνομα, γιατί το όνομα είναι 5 χώρες στα αρχικά τους. Θα μπουν και άλλες χώρες. Άρα ένας αντίθετος στρατός, που πραγματικά θα προάγει τα δίκαια και τα δικαιώματα των ανθρώπων, αλλά και μιας οικονομικής δομημένης κοινωνικής πολιτικής, το ΝΑΤΟ δεν θα μίλαγε έτσι και δεν θα έπαιρνε ό,τι ήθελε. Άρα είναι απαραίτητο αυτή τη στιγμή ένας δεύτερος παγκόσμιος στρατός για να εξισορροπήσει την ειρήνη, γιατί αν θες ειρήνη θα πρέπει να είσαι έτοιμος για πόλεμο. Είναι δεδομένη αρχή. Σήμερα λοιπόν υπάρχουν θέματα που από την Ευρώπη ως επίκεντρο, γιατί είναι η Ευρώπη ως επίκεντρο, αν μη τι άλλο παρά ποτέ, θα πρέπει μια δυνατή ελληνική φωνή, αλλά και παγκόσμια, γιατί η φωνή η δικιά μου είναι παγκόσμια, να μπει στην Ευρώπη, ώστε να βάλει πολλά πράγματα στη θέση τους. Σήμερα, αν η Ουκρανία δεν είχε αυτές τις βοήθειες, θα είχε κάτσει σε ένα τραπέζι και θα είχε συζητήσει για τους Ουκρανούς. Τα εδάφη της Ρωσίας είναι συγκεκριμένα, δεν θα είχαμε αυτά τα παρατράγουδα, θα είχαν ηρεμήσει τα πράγματα, θα είχαν υπογράψει μια ειρηνική συμφωνία και δεν θα γινόσατε. Άρα σήμερα έχουμε μεταφέρει τον πόλεμο έξω από την Ουκρανία. Και συμμετέχουμε κι εμείς σαν Έλληνες. Όχι. Δεν συμμετέχει ο λαός, με τα λόγου γνώσεως λέω, ο λαός ο ελληνικός δεν έχει καμία ευθύνη για αυτά που συμβαίνουν από τη χώρα μας. Είναι μια κυβερνητική πολιτική, έτσι ακριβώς όπως επιτρέπεται και παίρνουν τις κυβερνήσεις του κάθε τόπου στον πλανήτη. Εγκιάν, βουλευτής της Ελληνοσυνέλευσης θα είναι στην ακρίβειά του.
δεν θα πληρώνεται από πουθενά και δεν θα υπάρχει κανένας παράγοντας να τον πληρώσει, όπως είδαμε με την βουλευτή Καΐλη, η οποία πληρώθηκε για να γίνει το Μουντιάλ στο Κατάρ. Δεν είναι το μόνο παρατράγουδο. Είναι πάρα πολλά τέτοια θέματα, άρα ουσιαστικά η Ευρωβουλή ουσιαστικά είναι μια πανδεσία να εισπράξουν χρήματα από οποιαδήποτε οργάνωση ή ακριβώς ζητηθεί. Η Ελλήνος Συνέλευση με τους ευρωβουλευτές τους θα είναι στην ακρίβεια. Είναι ακριβώς για το όφελος του Έλληνα πολίτη και για τη χώρα μας. Εγγυάμαι ότι οι άνθρωποι που θα περάσουν τις Ελλήνος Συνέλευσης θα είναι στην ακρίβεια. Και όποιος οτιδήποτε ξεφύγει από το στόχο και το σκοπό του, αμέσως θα φύγει από τη θέση του. Ήδη έχει καθοριστεί στην Ελλήνος Συνέλευση. Η Ελλήνος Συνέλευση είναι μονόδρομος, οι βουλευτές μας θα είναι στο ακέραιο. Οποιοσδήποτε ξεφύγει χιλιοστό από την πορεία του, θα φεύγει από τη θέση του και θα αντικατασταθεί. Η Ελλήνος Συνέλευση είναι ο εθνικός πολιτικός φορέας για το όφελος του πολίτη, για την αλήθεια του δικαίου, όπου όλα και τα πάντα θα πάνε στην ακρίβεια. Κάθε ψεύδος, κάθε παράφραση, κάθε παραχάραξη, κάθε γελιότητα θα καεί, θα εξαφανιστεί, δεν θα υπάρχει. Το μεγαλείο της ελληνικότητας και όλων των συμφερόντων μας θα είναι το πρώτο μέλημά μας και όλα τα πνευματικά δικαιώματά μας θα τα πάρουμε πίσω, όπου και αυτά αν είναι. Θα γίνει πλήρη αποκατάσταση κάθε βλάβης που έχει συμβεί στην ελληνικότητα, στον Έλληνα άνθρωπο, στον Έλληνα πολίτη. Τόσο στη φυσιολογία του, όσο και στο περιβάλλον. Δυναμικός. Ελλήνος Συνέλευσης μέχρι να σβήσει. Και πιστευτείτε, δεν θα σβήσει ποτέ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε.